Καλώ στο βήμα για το άνοιγμα των εργασιών του συνεδρίου το Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής, σύντροφο Παναγιώτη Ρήγα. Κυρίες και κύριοι βουλευτές και εκπρόσωποι των κομμάτων, εκπρόσωποι των πρεσβειών στην Αθήνα, της αυτοδιοίκησης, των συνδικάτων, των φορέων και των κινημάτων. Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω στο δεύτερο συνέδριο του ΣΥΡΙΖΑ. Όπως λέει και ο Φιντέλ Κάστρο, πεδίο δράσης μας είναι όλος ο κόσμος. Γι' αυτό και στο συνέδριο παρίστανται αντιπροσωπείες από όλες τις υπήρους. Τις καλωσορίζουμε όλες εγκάρδια και ευχόμαστε επιτυχίες στους δικούς τους αγώνες και στις χώρες τους. Η έναρξη των εργασιών του συνεδρίου μας πραγματοποιείται μια μέρα μετά από την 72η επέτειο της απελευθέρωσης των Αθηνών από τους Ναζί κατακτητές και τους συνεργάτες τους. Θα ήθελα λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε, να αποτίσω φόρο τιμής και να κάνω ειδική μνήα στους αγώνες και τις θυσίες του κινήματος της Εθνικής Αντίστασης, της οποίας κύρια δύναμη αποτέλεσε το ΕΑΜ. Τιμούμε και θα τιμούμε όσους και όσες από τους αντιστασιακούς της μεγάλης εκείνης εποποιίας εξακολουθούν να βρίσκονται στη ζωή. Ενώ πάντοτε θα τιμούμε εκείνους και εκείνες που έπεσαν αγωνιζόμενοι για την ελευθερία και την ανεξαρτησία της πατρίδας μας, συμβάλλοντας στον αντιφασιστικό αγώνα όλων των λαών της Ευρώπης που στέφτηκε με επιτυχία στις 9 Μαΐου του 1945. Όλους όσους πάλεψαν, πολέμησαν και θυσιάστηκαν για τα πανανθρώπινα διαχρονικά ιδανικά της ελευθερίας, της ειρήνης, της δημοκρατίας. Από την εποπία της Εθνικής Αντίστασης, από αυτό το μεγαλειώδες ενωτικό κίνημα του λαού μας, τα δύσκολα χρόνια της γερμανοϊταλικής κατοχής, αντλούμε διδάγματα. Διδάγματα που σήμερα, με την άνοδο των ακροδεξιών κομμάτων σε ολόκληρη σχεδόν την Ευρώπη, είναι περισσότερο επίκαιρα από ποτέ. Συντρόφισσες και σύντροφοι, το συνέδριό μας χαρακτηρίζεται από μια ιστορική πρωτοτυπία. Είναι το πρώτο συνέδριο αριστερού κόμματος στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη που πραγματοποιείται σε συνθήκες διακυβέρνησης. Βρισκόμαστε λοιπόν αντιμέτωποι με κρίσιμα ερωτήματα. Ερωτήματα και αγωνίες που καλούμαστε να απαντήσουμε όχι στη θεωρία αλλά στην πράξη, στη σημερινή συγκυρία και με δεδομένους τους διεθνούς συσχετισμούς δυνάμεων. Ήδη πριν αναλάβουμε τη διακυβέρνηση, γνωρίζαμε ότι η αποστολή μας θα ήταν δύσκολη. Στο τέλος του πρώτου συνεδρίου μας, πριν από 3 χρόνια, ζητούσαμε από τον ελληνικό λαό να μας εμπιστευτεί. Του ζητούσαμε να ενωθεί μαζί μας σε ένα μεγάλο λαϊκό, κοινωνικό και πολιτικό κίνημα ανατροπής. Τον Ιανουάριο του 2015, οι πολίτες μας έδωσαν την ιστορική αυτή ευθύνη. Προκειμένου να ξεκινήσουμε μια νέα πορεία για το λαό και τη χώρα, πήραμε την εντολή να απαλλάξουμε τις Ελληνίδες και τους Έλληνες από την αιχμαλωσία ενός ανάλγητου νεοφιλελεύθερου μοντέλου. Από ένα εργαστήρι λιτότητας με καταστροφικές για την κοινωνία συνέπειες. Κληθήκαμε να διαχειριστούμε μια πρωτόγνωρη κατάσταση που συνδυάζει την οικονομική και κοινωνική κρίση, την κυριαρχία του νεοφιλελευθερισμού στην Ευρώπη και την ευθύνη της κυβερνητικής διαχείρισης ενός αριστερού κόμματος στην Ελλάδα. Αλλά και να αντιμετωπίσουμε μια βαθιά δομική κρίση πλαισίου αρχών και αξιών που αντανακλά σε όλες τις πτυχές της οικονομικής, κοινωνικής, πολιτικής οργάνωσης της χώρας. Κρίση του πολιτικού συστήματος και των σχέσεων αντιπροσώπευσης. Έκρηξη παθογενειών και στρεβλώσεων που ο δικομματισμός τις έκρυβε κάτω από το χαλί για χρόνια και μας οδήγησαν στη σημερινή κατάσταση. Συντρόφισσες και σύντροφοι, έχουν περάσει 21 μήνες από τότε που ο λαός μας εμπιστεύτηκε για πρώτη φορά. Συγκεντρώσαμε αυτούς τους μήνες πολύτιμες εμπειρίες. Σε ένα πολύ δύσκολο δημοσιονομικό περιβάλλον, υπό την πίεση εξαιρετικά δυσμενών διεθνών συσχετισμών, η χώρα συγκρούστηκε για πρώτη φορά με τους δανειστές της.
διαπραγματευτήκαμε με σθένος απέναντι στις συντηρητικές νεοφιλελεύθερες ελίτ και αμφισβητήσαμε ανοιχτά την πολιτική λογική της αιμονικής δημοσιονομικής πειθαρχίας, φέρνοντας στην πρώτη γραμμή της επικαιρότητας τα αδιέξοδά της. Καταφέραμε να φτάσουμε σε μια δύσκολη συμφωνία με προοπτική διεξόδου από την κρίση. Το καταφέραμε παρά την επιμονή συγκεκριμένων γνωστών σε όλους πλέον ισχυρών ευρωπαϊκών κύκλων να οδηγήσουν την Ελλάδα εκτός Ευρωζώνης. Λειτουργήσαμε και λειτουργούμε ενάντια στα συμφέροντα των ολιγαρχών και της κλεπτοκρατίας, που στη χώρα μας είναι βαθιά ριζωμένα στα μίντια, στους θεσμούς της οικονομίας και στους κρατικούς μηχανισμούς, αλλά και ενάντια στις δυνάμεις του νεοφιλελευθερισμού, της λιτότητας και της ξενοφοβίας, που κυριαρχούν στα ευρωπαϊκά κέντρα αποφάσεων και έχουν φτάσει την Ευρώπη στα σημερινά της αδιέξοδα. Ταυτόχρονα διαμορφώσαμε νέες συνθήκες στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Συνθήκες που προσδίδουν στην κοινωνία νέα ποιοτικά χαρακτηριστικά απολύτως κρίσιμα στη διαρκή προσπάθεια για βαθιές τομές και ανατροπές. Συντρόφισσες και σύντροφοι, σε αυτή μας την προσπάθεια ζήσαμε τα πάντα. Νικηφόρες εκλογικές μάχες που μας γέμισαν ελπίδα και υπερηφάνεια, αλλά και τακτικές αναδιπλώσεις που μας ανάγκασαν να αναμετρηθούμε με τους εαυτούς μας και τη συλλογική πορεία μας στην αριστερά. Βρεθήκαμε αντιμέτωποι με πάρα πολύ δύσκολα ζητήματα που δεν τα είχαμε προσεγγίσει είτε ως εκτίμηση είτε ως προς την επίλυσή τους. Και όταν μέσα σε συνθήκες δημοσιονομικής ασφυξίας φτάσαμε στο σημείο 0, στο μη περαιτέρω, πήραμε τη διεύθυνη και συνειδητή απόφαση να συνεχίσουμε. Με αποκλειστικό γνώμονα τις αξίες της αριστεράς και τις ανάγκες της κοινωνίας, επιλέξαμε την καλύτερη δυνατή διέξοδο. Επιλέξαμε την επιλογή εκείνη που θα μας έδινε τον αναγκαίο πολιτικό χρόνο καθώς και τη δυνατότητα ενός οδικού χάρτη, που υπό προϋποθέσεις θα βγάλει επιτέλους τη χώρα από την επιτροπή των δανειστών. Κάναμε δύσκολους συμβιβασμούς, όμως ποτέ δεν υποχωρήσαμε από τις αξίες και τα προτάγματα της αριστεράς. Δεν κάναμε πίσω από τον ιδρυτικό στόχο του ΣΥΡΙΖΑ από την παρουσίαση και την εδραίωση μιας άλλης εναλλακτικής για την Ελλάδα και την Ευρώπη. Στρατηγικός και πολιτικός μας ορίζοντας παραμένει ο κοινωνικός μετασχηματισμός και η αναδιανομή του πλούτου. Συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν μας ταιριάζουν λοιπόν η απογοήτευση και η μελαγχολία. Δώσαμε, δίνουμε και θα συνεχίσουμε να δίνουμε ένα σκληρό καθημερινό αγώνα για να στήσουμε τη χώρα στα πόδια της, ενάντια σε πανίσχυρους αντιπάλους τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό. Ενάντια σε όλους αυτούς που με πολιτικές τους έχουν φτιάξει μια Ευρώπη αδύναμη να διαχειριστεί τα προβλήματά της με αλληλεγγύη και αποτελεσματικότητα. Μια Ευρώπη που ξαναέχει μπροστά της σήμερα τον εφιάλτη της ακροδεξιάς και του νεοναζισμού. Αντιληφθήκαμε, αναλύσαμε και καταγγείλαμε την προδιαγραμμένη αυτή πορεία αρκετά χρόνια πριν. Παρά τον τακτικό μας συμβιβασμό, δεν σταματήσαμε να μιλάμε για την ανάγκη της Ευρώπης να αλλάξει επειγόντως πορεία. Ζωντανό παράδειγμα που επιβεβαίωσε τις ανησυχίες και τους προβληματισμούς μας έγινε η ίδια η Ελλάδα, που μεσούσης της οικονομικής κρίσης βρέθηκε στην πρώτη γραμμή των προσφυγικών ροών. Ελληνική κοινωνία επέδειξε αξιοθαύμαστη γενναιότητα, ξεπερνώντας τα δικά της προβλήματα και διαμορφώνοντας ένα τεράστιο κίνημα αλληλεγγύης. Αυτό, τα σαρωτικό κύμα αλληλεγγύης, δεν θα επιτρέψουμε να διαραγεί από ακραίες φωνές. Πρακτικές ρατσισμού και ξενοφοβίας δεν ταιριάζουν ούτε με τη συλλογική μνήμη της προσφυγιάς που διατηρεί ο ελληνικός λαός, ούτε με τη συνείδηση ανθρωπιάς που έχει διαμορφώσει όλο αυτό το διάστημα. Όσοι χωρίζουν τα παιδιά στα δικά μας και σε εκείνα του Αλλάχ, όσοι φοβούνται πως θα μολυνθούν από ασθένειες και προσπαθούν με τη βία να εξαφανίσουν τη διαφορετικότητα, δεν είναι τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο από φασίστες. Η ελληνική κοινωνία
Η ελληνική κοινωνία δεν θα τους ανεχτεί. Όλα τα μέλη του κόμματος και της νεολαίας του ΣΥΡΙΖΑ που στάθηκαν μαζί με την πλειονότητα των πολιτών απέναντι σε αυτές τις φωνές θα συνεχίσουν με όλες τις δυνάμεις να παλεύουν για να νικήσει η αλληλεγγύη απέναντι στην ξενοφοβία, η ανθρωπιά απέναντι στο μίσος, το φως απέναντι στο σκοτάδι. Γιατί υπάρχει χώρος για να σπουδάσουν όλοι μαζί, να δουλέψουν όλοι μαζί και να ζήσουν όλοι μαζί. Οι μόνοι που δεν χωράνε, συντρόφισσες και σύντροφοι, στις ζωές μας είναι οι ρατσιστές και οι μυσαλλόδοξοι. Ο ΣΥΡΙΖΑ στυλίτευσε. Ο ΣΥΡΙΖΑ στυλίτευσε την αλακάρτ εφαρμογή των ευρωπαϊκών συνθήκων, τις μονομερείς ενέργειες όπως το κλείσιμα των συνόρων ανάμεσα σε κράτη που υποτίθεται ότι ανήκουν σε μια ενιαία οικογένεια. Προειδοποιήσαμε ότι όταν χαϊδεύεις μυσαλλόδοξες απόψεις και υιοθετείς ακροδεξιές θέσεις, ο κόσμος θα προτιμήσει τον πρωτότυπο. Τους αυθεντικούς δηλαδή εκφραστές της ακροδεξιάς, όπως παρατηρούμε να συμβαίνει σε μια σειρά από ευρωπαϊκά κράτη. Αρχικά μας λιδόρισαν για τις αναλύσεις μας. Μας έδειξαν με το δάχτυλο σαν τη διαβολική εκείνη δύναμη που επιδιώκει να οδηγήσει τη χώρα εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, που απεργάζεται τη διάλυση του ευρωπαϊκού εγχειρήματος. Σήμερα όλοι αντιλαμβάνονται ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν αποτελεί το δαιμόνιο της Ευρώπης. Αντιθέτως, αποτελεί ενεργό συνομιλητή και συνδιαμορφωτή των εξελίξεων. Σε μια συγκυρία που απαιτεί μια μεγάλη και άμεση αλλαγή πορείας. Σε μια συγκυρία εξαιρετικά σύνθετη και απρόβλεπτη. Σε ένα κλίμα παγκόσμιας αποσταθεροποίησης και αναδιαμόρφωσης γεωπολιτικών ζωνών επιρροής, μέσα στο οποίο η Ευρώπη έχει γίνει το σταυροδρόμι τριών παγκόσμιων κρίσεων. Της μεταναστευτικής κρίσης, της κρίσης ασφάλειας που επεκτείνεται από τη Βόρεια Αφρική και τη Μέση Ανατολή και της οικονομικής κρίσης. Η χώρα μας έχει ήδη αρχίσει να μετατρέπεται σταδιακά από μέρος του προβλήματος και στις τρεις αυτές κρίσεις σε μέρος της λύσης. Δεν μας ταιριάζει λοιπόν και δεν μας πρέπει ούτε η παραίτηση. Συντρόφισσες και σύντροφοι, ο αγώνας για την απομείωση του ζωτικού χώρου του αντιπάλου και την αλλαγή των σχετισμών μέσα στην κοινωνία είναι διαρκής. Συχνά είναι και άνισος. Και αυτό το έχουμε καταλάβει πλέον καλά. Οι επιθέσεις εναντίον μας ξεκίνησαν από την πρώτη μέρα και δεν πρόκειται να σταματήσουν. Οφείλουμε με αποφασιστικότητα, με πίστη, στο δίκαιο των ιδεών μας και των προταγμάτων μας να συνεχίσουμε αυτή τη μάχη μέχρι το τέλος. Απέναντι στη λέλαπα παραπληροφόρησης από τα συστημικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, θα συνεχίσουμε τη μάχη της δημόσιας παρουσίας και της επαφής μας με την κοινωνία. Δεν πρέπει και δεν θα της κάνουμε τη χάρη να λυγίσουμε. Θα δώσουμε μέχρι τέλους τον αγώνα προς όφελος των κοινωνικών ομάδων που εκπροσωπούμε. Σήμερα είναι πιο φανερό από ποτέ. Ή αυτοί ή εμείς. Τις επόμενες 3 μέρες θα έχουμε την ευκαιρία να τα κουβεντιάσουμε όλα. Συλλογικά, δημοκρατικά και συντροφικά. Θα μιλήσουμε για όσα κάναμε ή όσα δεν κάναμε. Αλλά κυρίως για την επόμενη μέρα. Θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε στα επίδικα του σήμερα. Να βρούμε το πώς ένα κόμμα της ριζοσπαστικής αριστεράς μπορεί να είναι στην κυβέρνηση και ταυτόχρονα να διαμορφώνει και να υλοποιεί αριστερές πολιτικές που θα αφήνουν αντιληπτό αποτύπωμα στην καθημερινότητα των πολιτών. Συντρόφισσες και σύντροφοι, έχουμε μπροστά μας ένα μεγάλο στοίχημα να κερδίσουμε. Να ανοίξουμε το δρόμο για την αριστερά του 21ου αιώνα, για την Ευρώπη ολόκληρη. Αυτό το στοίχημα θα το κερδίσουμε με πολλή δουλειά σε όλα τα μέτωπα. Με τον αγώνα να βγάλουμε τη χώρα από την κρίση με την κοινωνία όρθια. Η δημοκρατία, η αλληλεγγύη, η κοινωνική δικαιοσύνη και η δίκαιη ανάπτυξη δεν είναι απλά και κούφια συνθήματα. Αποτελούν την πηξίδα μας στο δρόμο για το μέλλον. Από ό,τι φαίνεται, από τις εξελίξεις, αποτελούν και τη μόνη βιώσιμη επιλογή σε Ελλάδα και Ευρώπη. Ένα είναι σίγουρο, οι αγώνες και οι κόποι του λαού μας για το δίκαιο, τη δημοκρατία και τη λαϊκή κυριαρχία δεν θα πάνε χαμένοι, θα νικήσουν. Με τη συγκατάθεσή σας ανοίγουμε τις εργασίες της πρώτης μέρας του δεύτερου συνεδρίου του ΣΥΡΙΖΑ. Σας ευχαριστώ πολύ.